Ακόμη πιο έντονα σας λέμε. Μην προχωρήσετε σε κρίσιμες κινήσεις, σε κρίσιμες διαπραγματεύσεις, σε αποφάσεις που θα δεσμεύουν τα χέρια και των επόμενων κυβερνήσεων χωρίς τη συνένεση του πρώτου κόμματος. Το λέω ξανά, όχι μόνο να τα ακούσετε εσείς, αλλά για να τα ακούσουν και στις Βρυξέλλες και στο Βερολίνο και στην Ουάσιγκτον. Οποιαδήποτε απόφαση ή συμφωνία δεν θα έχει τη δική μας συνένεση, δεν θα γίνει αποδεκτή από μας. Δεν θα δεσμεύει τον ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα δεσμεύει την κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας για την οποία ο λαός μας σύντομα θα δώσει ισχυρή εντολή την ψήφο του. Και όπως γνωρίζετε, όπως έχουμε πει χιλιάδες φορές, το ξεκαθαρίζω για ακόμα μια φορά, σε καμιά συμφωνία που θα περιλαμβάνει τη συνέχεια του μνημονιακού καθεστώτος, σε καμιά συμφωνία που θα περιλαμβάνει τη συνέχεια της λιτότητας με οποιοδήποτε επικοινωνιακό καμουφλάζ, εμείς δεν πρόκειται να βάλουμε την υπογραφή μας. Τελεία, παράγραφος.